Πολύ ωραίο. Αυτό το ίδιο σκοπό άλλοι το παίζουν για ομάδα. Αυτό το παίζουν είναι για ούτσα. Λάθος. Λάθος. Προχθές το έγραψε και αυτός ο συνδεμές. Το ούτσαγια που παίζεις μόνο εκείνος ο καητές είναι. Έχει άλλο. Γιατί εσύ παίζεις πάντα εκείνο ένα μοτίβο, το ίδιο παίζεις. Το ίδιο παίζω, υπάρχει και ένα άλλο, σιπηρτή. Το ούτσαγ λέει και σιπηρτή. Στη γαράσα και χαλιουγό το παίζω σιπηρτή. Εμείς το λέμε ούτσαγ. Ούτσαγ σημαίνει. 3 βήματα. Άλλο. Ναι. Αυτό λένε σιπιλτέ. Σιπηρτή. Σιπιλτέ. Σιπρ. Α, πρ. Σιπηρτή. Μάλιστα. Αλλά ο ίδιος χορός είναι. Ο ίδιος χορός. Μάλιστα. Ποιοι το λένε έτσι. Η Καλιουγό. Η Καλιούκα. Καλή. Πάλι γάρισαν. Πάλι γάρισαν. Άλλο χωριό. Όπως είναι στις καβάλα στα χώρια. Ναι. Το παίξω. Ναι. Αυτό το τραγούδι έχει. Ούτσαγια γύρισες. Ναι. Ναι. Το ούτσαγια πώς το τραγουδάς, τι λες εσύ πάνω εκεί. Ούτσα το να παίξω.
Ναι. Παίξτε αυτά τα χωριστικά που παίζει και Σπύρος, παίξτε τα. Τον χώρο που σου παίζεις.